Ελένη μου, καλησπέρα. Καλησπέρα σας. Βρισκόμαστε για άλλη μια φορά εδώ στο χώρο σου και βλέπουμε βέβαια και πολλές γυναίκες που θέλουν να περιποιηθούν τον εαυτό τους και να δούμε πώς έχουν τα πράγματα όσον αφορά το καλοκαιρινό μακιγιάζ. Τι θέλει η μόδα, έντονα χρώματα, φωσφορούχα, γίνα, πού μας πεις? Κοιτάξτε, το καλοκαίρι το μακιγιάζ μας πρέπει να είναι πάντα πιο ανάλαφρο και πιο λαμπερό. Γι' αυτό διαλέγουμε γίνα χρώματα, ροζ, ας πούμε, λίγο σωμών, λίγο... Πιο πάλι χρώματα, δηλαδή. Ναι. Αλλά και τα έντονα δεν είναι στη μόδα, ανάλογα βέβαια και με τη γυναίκα και τα χρώματά της, δηλαδή τα φούξια χείλη δεν είναι ακριβώς καλοκαιρινά. Ναι, είναι και αυτό, αλλά αυτό, ας πούμε, για πιο πολύ για βραδινές μας εμφανίσεις, που θέλουμε να είμαστε λίγο πιο λαμπερές. Θα βάλουμε, επειδή δεν χρησιμοποιούμε χρώματα πλέον το καλοκαίρι στα μάτια πολύ, γι' αυτό βάζουμε, ας πούμε, έντονα lip gloss, για να φαίνεται, για να είναι πιο girly, δηλαδή αυτό το look. Το... Οπότε το καλοκαίρι τονίζουμε χείλη και όχι μάτια. Ναι, πιο πολύ τονίζουμε χείλη και το πρόσωπο για να λάμπει. Πιο πολύ. Λοιπόν, για να είμαστε ωραίες και στην παραλία. Να έχουμε και εικόνα για αυτά που μας λες. Και είπες και για παραλία, Ελένη, στην παραλία. Τελικά, πάμε με μακιγιάζ ή πάμε χωρίς μακιγιάζ? Κοιτάξτε, οι γυναίκες εμείς θέλουμε να είμαστε ωραίες και έξω από το νερό και μέσα στο νερό. Έτσι δεν είναι? Γι' αυτό, για παραλία υπάρχουν αδιάβρουχα μακιγιάζ, αδιάβρουχα lip gloss, make-up, τα οποία φυσικά χρειάζονται για να προστατέψουν και το πρόσωπό μας. Πάντα φοράμε αντιλιακή, αυτό δεν το συζητώ. Για να προσέχουμε και τις ρητίδες, να είμαστε όμορφες και λαμπερές όσο περισσότερο γίνεται. Αλλά και υπερβολές. Βλέπουμε δηλαδή υπερβολικά βαμμένα χείλη. Όχι, όχι. Υπερβολές δεν χρειάζονται. Γενικώς το καλοκαίρι δεν χρειαζόμαστε υπερβολές. Ιδιαίτερα στη θάλασσα και τις πρωινές ώρες. Ναι. Θέλουμε πιο ανάλαφρο, πιο φυσικό, πιο έτσι λαμπερό, με λίγο λίγη λάμψη. Είναι αυτό το καλοκαιρινό, το... Να δούμε όμως και αυτά που θέλεις να μας πεις όσον αφορά τα χρώματα του καλοκαιριού, σε κραγιόν, σκιές. Κοιτάξτε, καλοκαιρινά χρώματα, ας πούμε, στη παραλία, μπορούμε να βάλουμε, ας πούμε, ένα τέτοιο lip gloss, που τα τονίσει πάρα πολύ στο μαυρισμένο δέρμα, σε όλες τις γυναίκες, έτσι. Θα είναι πάρα πολύ όμορφο. Ξανθές μελαχρινές. Ξανθές μελαχρινές, γιατί είναι lip gloss και το βάζουμε έτσι λίγο, ίσα-ίσα για να λάμπει το χείλη μας. Το βράδυ, ας πούμε, μπορούμε να πάμε σε πιο έντονες αποχρώσεις. Και όσο, ας πούμε, πιο έχουμε μαυρίσει περισσότερο, δείχνει τελείως διαφορετικά μετά όλα αυτά τα χρώματα. Όπως επίσης και οι σκιές. Πρωί. Αυτά. Και πρωί και βράδυ. Δηλαδή με το μαύρισμα. Με το μαύρισμα, ναι. Είναι αυτές οι σκιές που σας είπα, που θέλουμε για να δώσουμε περισσότερη έτσι λάμψη, που ταιριάζουν σε όλους. Χρησιμοποιούμε σκιές σε σκόνη ή σε υγρή μορφή κυρίως? Στη θάλασσα, όταν τα πάμε, θα χρησιμοποιήσουμε σε υγρή μορφή. Έτσι, γιατί είναι αδιάβροχα. Όταν τα βγούμε το βράδυ, θα βάλουμε... Σκόνη. Εμένα, ας πούμε, μ' αρέσει σε σκόνη. Πιο... Μ' αρέσει η φύ, δηλαδή, αυτή. Όπως επίσης, να βάλουμε και στα ζυγωματικά η πούντρα λάμψης. Βέβαια. Η οποία δίνει φως... Δεν δείχνει ούτε κούραση, ούτε τίποτα. Δίνει φως που μπαίνει ακριβώς σε αυτό το σημείο και δίνει φως στα μάτια. Γι' αυτό το βράδυ με την κίνηση που θα έχουμε, το πρόσωπο μας λάμπει. Και δεν είναι κουρασμένο. Και ακόμα από πολλές ώρες στη θάλασσα δεν φαίνεται. Το ίδιο επιλέγουν και οι νύφες, μακιγιάζ πάλι ή έντονα? Οι νύφες επιλέγουν πάντα αυτά που τους ταιριάζουν. Ανάλογα με την προσωπικότητα. Και φυσικά και την εποχή πρέπει να προσαρμόσουμε για να μην δείχνει δηλαδή το καλοκαίρι ένα χειμουνιάτικο βαρύ μακιγιάζ. Θα το προσαρμόσουμε σε ένα καλοκαιρινό, έτσι όμορφο, λαμπερό, φυσικό, φρέσκο. Αυτά τα καλοκαιρινά. Το χειμώνα μετά πάμε σε πιο λίγο, πιο βαριά. Πολύ
Δεν ξέρω αν θέλεις να συμπληρώσεις κάτι άλλο ως προς τις γυναίκες και το ότι θα πρέπει να προσέχουν τώρα το καλοκαίρι. Οι γυναίκες πάντα πρέπει να προσέχουν το πρόσωπό τους. Αυτό είναι βασικό. Γιατί ο ήλιος είναι πάρα πολύ βλαβερός και επικίνδυνος. Για να είμαστε ωραίες και φρέσκες. Ωραία, λοιπόν. Για πολλά χρόνια να προσέχουμε τον εαυτό μας πάντα. Καλό καλοκαίρι σε